Τραγούδα. Τραγούδα. Τι μπράβο. Μη σταματάς. Τραγούδα και προχώρα. Προχώρα και τραγούδα. Μπράβο. Τα χέρια στο κεφάλι. Τα χέρια στο κεφάλι. Τώρα εδώ πέρα στρίψεις. Στρίψε. Στρίψε. Πώς θα στρίψω, δεν περάσει άλλο. Πάνω. Πάνω. Καλό πάνω. Έτσι μπράβο. Μπράβο, πάμε στο πιστάσιο τώρα. Προχώρα και τεχνάκι. Μελισσά, τι έχει ο χάρτης στο Μαριλιανό, δεν έχει χάρτη. Έτσι μπράβο. Τάκι τα Μαριλιανό. Ήταν ξαφνού στο χωριό, γιατί κάθε τόσο καλά θα πάει. Τέρσε. Μου πες από κάτω. Πάμε να δώσει τη λαϊκή που ήταν ο Κουμπάρος, ο Μουγιώρης. Το χωριό του Κουμπάρου μας από εδώ είναι. Ο Μουγιώρης το χωριό εδώ είναι. Φαντάζεσαι να περιμένεις και τώρα. Μου λέει τα άμα δεν εδώ. Στο χωριό μου λέει, σκοτώσανε 8 ονομά τους και τα γαϊτάρουν. Αλλά είχε ματίσει, δεν τον ονομάτι, τώρα μου είστε οι δυο εκεί. Σκοτώσεις και τα γαϊτάρουν. Έλα. Μάνα, Προχώρα και τραγούδα. έλα. Ελπίζω να έχει.